Γεια σου φίλε μου, LOL Gamer εδώ. Σήμερα παίζουμε Subway Surfers με το gaming κανάλι. Ναι. Λοιπόν, τώρα, όπως ξέρετε, έχω δύο κανάλια. Το gaming και το κανονικό. Στο κανονικό δεν μπορώ να βάζω τώρα βίντεο, επειδή λίγο με δυσκολεύει και πρέπει να το φτιάξω. Τώρα θα βάζω μόνο στο gaming. Τώρα θα βοηθήσω. Λοιπόν, 5.000 Mega Jackpot. Λοιπόν, θα μιλούμε. Μπορείς να ρίξω το Jackpot. Για να δούμε. Θα ρίξω το Jackpot. Ωραία, φέρεις skateboard. Άρα λεφτά. Εγώ δεν πάμε να βάζω τα λεφτά μου. Αν βλέπεις. Ωραία, τελείωσα. Δεν θέλω το βίντεο. Θα παίξουμε με εξελίξεις. Νομίζω είναι η πιο δημοφιλή εφαρμογή κάπου κινητά. Νομίζω. Αν θέλετε κατεβάσει Google Play, App Store, το 2. Απλά νομίζω εγώ βασικά είναι δωρεάν στο App Store. Νομίζω μπορεί να την πληρώσετε. Βασικά νομίζω είναι δωρεάν. Ειδικά στο App Store, κάποια που είναι δωρεάν στο Google Play τα έχει με λεφτά. Λοιπόν, ήρθα το Facebook. Ωραία, πάμε. Sorry αυτό, δεν ξέρω πώς θα γίνει. Όχι, ο μπάτσος. Με το σκυλί του, το κολόσκυλο. Ρήμαντα. Έλα. Σωστό. Λοιπόν, παίξουμε με τη Λούση. Μόνο και έστω. Απλά επειδή η Λούση πέφτει μόνο σε όλα τα τρένα, της αρέσουν τα τρένα. Θα πάρουμε άλλο πέρα. Θα πούμε το ρομποτάκι, επειδή έχει τουλάχιστον έχει μυαλό. Θα πάρουμε τσαντούλα με το case, free case. Ωραία, εγώ θέλω να πάω την Καρχαρία. 20.000, τι είναι. Θα πάρουμε την Καρχαρία. Στο επόμενο βίντεο με Subway Surfers θα έχουμε φτάσει 20.000 να πάω το skateboard Καρχαρίας. Πείτε μου ό,τι θέλετε να το κάνω το βίντεο σε καμιά εβδομάδα περίπου από εκεί. Μπορεί να κάνω βίντεο κανένα μέρα τώρα, δεν ξέρω, μπορεί. 2 μέρες, 3 μέρες, όχι θα κάνω βίντεο, μην σίγουρα, μια εβδομάδα δεν ξέρω. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα με το ρομποτάκι ξέρει να τρέχει. Δεν θα έχει την άλλη τη λέξη. Εδώ μπορούμε και ένα άλλο αγόρι.
Wave. Λοιπόν, εξηγούσα 500 ευρώ μόνο. Λοιπόν, τα περισσότερα παιχνίδια θα είναι από το κινητό. Λοιπόν, XP δεν ξέρω, έχει κολλήσει το recording. Ναι, πρέπει μια χαρά. Και είναι βολικό, μια χαρά. Λοιπόν, όπως είπα, δεν θα μπορώ να κάνω την υπολογιστή. Δηλαδή μπορώ να ρίχνω και κάτι πράγματα στο κινητό και αυτά. Και την υπολογιστή βασικά θα προσπαθήσω να φτιάξω. Βέβαια το κινητό δεν μπορώ να βάζω intro. Επειδή δεν υπάρχει και εφαρμογή, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να δώσω λεφτά και δεν έχω κέρδη για να δώσω για να δώσω εφαρμογή. Αυτό μπορώ να δώσω προσβητική κάρτα και εμείς δεν έχουμε προσβητική κάρτα. Δεν έχουμε προσβητική κάρτα. Λοιπόν, πάμε να... όχι. Έλα, εδώ. Ρονάλντο. Νίντζα τον έχω πάρει. Τον άλλο δεν έχω πάρει. Μπορούμε τον δεινόσαυρο. Παίρνει το σπίτι. Ας το διαλύσω. Πήγε την άλλη. Λοιπόν, να μπορέσουμε τον δεινόσαυρο. Η Μοντίνο. Έλα. Επανίσταμε. Επανίσταμε τρενάκια. Εσύ. Η μόρη του Ινδιάνου. Δύο επί, πόσο. Δύο επί. Όχι. Άμπα να σου δίνω. Να δούμε τον Dark Woodsy. Ωραία, είναι μάγκας. Μπορώ φόρμα γυμναστικής. Έτσι. Κάνω ανάποδη τούμπα. Τούμπα, όχι. Όχι ρε. Όχι τούμπα. Λοιπόν. Πάμε την τρίκη. Ai. Olha. Baixa. Nossa, não, mano. Caramba, mano. Mano, oi. Λοιπόν, στο βίντεο μας κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, το βίντεο μου βοηθάει και τώρα βλέπετε μόνο φορά φίλοι μου, για να σας το επόμενο βίντεο.